Attendez Ayşe. Attendez, photodel par image je pose. Voilà. Ναι, η τρίτη. Θα δούμε ακόμα. Η Στέφανη. Τρία κλίτη είχε. Μπαίνουμε στην Αγία Βαρβάρα. Στην Αγία Βαρβάρα είναι αυτή. Αγία Βαρβάρα. Τι λένε και Αγία Βαρβάρα έχουμε και στη Δράμα. Ένα. Η ίδια είναι. Ναι. Η τράπεζα, η Αγία Τράπεζα, ο Ιησούς Χριστός, κοιτάξτε αυτό που αναφέραμε ότι στα μάτια της Αγίας Βαρβάρας. Στο Ευαγγέλιο. Εδώ υπάρχουν και άλλες διακοσμήσεις γραμμές, όπως εδώ στα τόξα, στους καρπούς επάνω, όπως είδαμε και στην πρώτη εκκλησία. Εδώ σώζονται κάποιες αγιογραφίες, είναι ο Άγιος Δημήτριος και ο Άγιος Γεώργιος, και οι δύο επάνω στα άλογα. Έτσι δίπλα-δίπλα, και εκεί είναι η εικόνα της Αγίας Βαρβάρας, εκεί απέναντι στον τοίχο. Εκεί που βοτίζονται η Αγία Βαρβάρα, και αυτό οι Τούρκοι την ονόμασαν ως Εκκλησία της Αγίας Βαρβάρας, Αζιζέ Βαρβάρα. Λοιπόν, πηγαίνουμε να συνεχίσουμε για τις άλλες. Όσοι ήρθατε τώρα παραμείνετε, αυτοί που είδαμε να συνεχίσουμε. Διαβάστε. Εντάξει, αυτό που χαρούσαν ήταν το πρόσωπο, αλλά δεν τους ένοιαζε. Και εδώ δίπλα έχει άλλο. Αλλά εδώ δεν ένοιαζε τα νιάτα δεν κρύβονται. Φαίνονται, δεν κρύβονται. Κοίταξε να δεις. Από κοντά σου χωρίς οτιδήποτε διαφορετικό. Γκάικες. Άντε κουλίτσα μου, έρχομαι. Η καρταμαγειρία και τραπεζαρίες, έτσι, για να τρώνε οι μοναχοί που βρισκόταν εδώ, αποθήκες τροφίμων, μαγειρία και τραπεζαρίες σε φαγητό. Όσοι επιθυμείτε, πηγαίνετε να τα δείτε, τουλάχιστον εδώ τα χαμηλά κάτω, δείτε την τραπεζαρία, ένα 5 λεπτό εδώ. Όσοι επιθυμείτε, δεν είναι συγκεκριμένη εκκλησία, είναι κελιά, είναι αποθήκες τροφίμων, μαγειρία. Τα κελιά των γερόντων είναι. Τα κελιά αυτή εδώ. Άλλη απορία έχεις. Αλλά το απόγευμα, κάθε απόγευμα. Σε σχολείο ή μεικτό. Σχολείο ήταν 9 ώρα, αλλά τα γυμνάσια ήταν. Εδώ. Κάτσε να ανέβει κοπελιά γιατί με ενοχλεί. Ναι, δεν θα πάμε. Θα πάμε και εδώ και τελειώνει. Δεν θα πάμε εκεί, έλει. Εκεί μέσα. Δεν θέλω κόσμο να φύσουν. Άντε, κατεβαίνετε. Πού πάμε, πού παίρνουμε λοιπόν? Θα πάμε ευθεία κάτω. Κάτω για εδώ επάνω. Ευθεία κάτω. Πού σε, τον κόνο πάρε, τον κόνο. Τα πήρα.
Έλα, πάμε. Jordan! Okay, what is it? What is it? Die machen auch Drama. Ich glaube, so wusste, die eine läuft hoch und sagt so, ja, muss jetzt hin. Ich bleib bei Stimme. Hier ist immer Okay, now you can skip the church and we can go to the church, but How was it? You know what it is? It's too many people. Τα κομμάντα. And they're going to fall on us. Κάτσε, κάτσε, παίρνουμε. Εδώ πιο πολύ όμως, πιο πολύ. Είχανε σανδάλια. Εδώ βρισκόμαστε στην εκκλησία των Σανδάλων. Θεού. Εδώ ήταν σαν τραπεζαρί. Βλέπετε. Εδώ ήταν τραπεζαρία. Και βρισκόμαστε σε ένα χώρο στην ίδια περιοχή όπου υπάρχει η εκκλησία το Καλή και είναι από τις πιο μεγάλες. Φύλαξε αυτή σε αυτό το βράχο, πιο μεγάλη. Ναι, ναι. Κάτω λίγο μετά. Dans l'abside, les trois personnes, c'est pas seulement Jésus, avec deux voleurs, vous avez la crucifixion avec trois personnes. Jésus est avec deux voleurs. Après, vous avez la rentrée à Jérusalem, vous avez la salle, la résurrection de
Παρεκκλήσω. Ach, Jörg! Χριστόδουλο, Χριστόδουλος. Come here, baby. Ja, ich habe sowas. Ένα τραγούδι απ' τα Αλγέρι, τραγούδι του Καμιλιέρη. Πιτζάντα θα πάει. Πολύ ωραία. Δυνατά, δυνατά. Ζέλβης. Εμείς κάπου ενδιάμεσα θα σταματήσουμε, επειδή είναι και τα πιο χαρακτηριστικά δείγματα των κόνων. Κοιτάξτε, είτε αριστερά μας, το επάνω τμήμα είναι πιο σκληρό το πέτρωμα και έχει μείνει έτσι, σαν καπελάκι είναι πάνω από τον κόνο. Όπως και δεξιά μας θα δούμε. Ναι, με τη μηχανή σου σε έβγαλε, αλλά... Ο χώρος που θα σταματήσουμε ονομάζεται Πασά Μπαλαρı. Πασά Μπαλαρı, τα αμπέλια του Πασά, έτσι. Ναι. Δείτε τώρα εδώ μπροστά μας και δεξιά. Εδώ κοιτάξτε και το καρακόλι εδώ είναι μέσα στο βράχο. Εδώ αριστερά μας είναι οι τζανταρμάδες, είναι τα γραφεία τους. Θα σταματήσουμε? Ναι, εδώ θα σταματήσουμε, ώστε θέλετε να κατεβείτε μια φωτογραφία. Και βλέπουμε τους λαξευτούς βράχους.
Εγώ όλους σας παίρνω. Για τον πάρεις και της Καμήλης μαζί. Πάρτε έναν και της Καμήλης να πάρει. Και εκείνους τους κόμματα. Εγώ πατάω το κουμπί και ό,τι έγινε. Πέρα. Κοίταξε το κομμάτι από πάνω έτοιμο να πες που είναι. Το βλέπεις. Μπαίνουμε στο χωριό Άβανος. Άβανος, και το άλλο το όνομα που ήταν. Άβανος. Πάντα Άβανος, Ναι. όπου υπάρχουν τα κεραμικά της περιοχής. Εσύ να πάμε. Θα στρίψουμε. Είμαστε στο χωριό Άβανος, όπου κάνουν τα πιάτα τα σκαλιστά, τα ζωγραφιστά. Άβανος ταυτίζεται με την αρχαία πόλη Βένασα. Είναι από τους μεγάλους οικισμούς και βρίσκεται στο πιο βόρειο τμήμα της Καπαδοκικής γης. Υπήρχε ελληνική κοινότητα μέχρι το 1924 στην Άβανο και όλοι οι κάτοικοι εδώ ασχολούνται με την παραδοσιακή τεχνική της αγκιοπλαστικής. Παίρνουν τη λάσπη, παίρνουν το χώμα που κουβαλάει ο μεγάλος Άλης ποταμός, ο μεγαλύτερος ποταμός της Τουρκίας, ο Κιζίλ Ιρμάκ, και με ειδικούς τροχούς που η τέχνη αυτή ξεκινάει από το 2000 π.Χ. εδώ και 4.000 χρόνια, ακόμη με τον παραδοσιακό τρόπο, σπρώχνοντας τον τροχό με το πόδι, δίνουν σχήμα στη λάσπη και στη συνέχεια ψήνεται στους φούρνους σε μεγάλη θερμοκρασία, αφήνουν να ξεραθεί και στη συνέχεια τα κορίτσια εδώ της περιοχής κάνουν τα σχέδια, στη συνέχεια γίνεται η ζωγραφική. Όλα αυτά τα τμήματα θα δούμε τώρα, θα μας τα δείξω εδώ δίπλα στον Άλλη ποτάμο, σε μια βιοτεχνία. Ελληνικό καφέ, έχει πολύ ωραία ποτηράκια έτσι στολισμένα με πολύ ωραία. Ξαντιώτησα, ναι, τα πεθερικά μου είναι από τη Ξάνθη, από το ίδιο χωριό είμαστε. Ναι, ο πεθερός και η πεθερά έχουν έρθει πριν 60 χρόνια στην Κωνσταντινούπολη. Η σύζυγός μου είναι γυρημένη στην πόλη. Ναι, αλλά έχει Ακούστε λίγο. Λέει ότι πριν ξεκινήσουμε να μας πει κάποια πράγματα, θέλει να μας κεράσει τσάι ή κρασί. Αν τσάι δεν θες. Όλοι θέλουμε κρασί. Μπορεί να κάνει Κάτσε λίγο δεξιά, λίγο δεξιά. İstanbul gösteri yaparken özellikle çömlek ve seramik sanatıyla ilgili kısa bilgiler de aktarayım Θα size. δώσει κάποιες σύντομες πληροφορίες, ενώ έχει εδώ το μάστορα που μας δείχνει πώς γίνεται η τεχνική του να φτιάχνουν αυτά τα αγκία. Θα μας δείξει κάποια πράγματα σχετικά με την, θα μας πει κάποια πράγματα όσον αφορά την αγκιοπλαστική.
Evet. Bizde bu sanat, çömlek sanatı 1500, milattan önce 1500'lü yıllardan günümüze kadar babadan oğula geçen bir sanat. Η τέχνη της αγκιοπλαστικής ξεκινάει περίπου το 1500 π.Χ. και συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Είναι μια τέχνη από τον πατέρα στο γιο. Είναι οικογενειακή παράδοση. Öğrenmek için özel bir okul yok. 10-12 yaşlarındayken babalarımızın, ustalarımızın yanında başladığımız bu sanatı 4 ya da 5 yıl gibi bir süreç içerisinde iyi bir usta olabilme konumunda devam ettiriyoruz. Δεν υπάρχει κάποια σχολεία αγκιοπλαστικής. Όσοι επιθυμούν να ασχοληθούν με το επάγγελμα στην ηλικία από 10 έως 12 χρονών, τους δίναν ο μπαμπάς τους σε κάποιον τεχνίτη και μαθαίναν τη δουλειά μέσα σε 4-5 χρόνια περίπου. Evet. Bir çömlek yaparken iki farklı topraktan yararlanıyoruz. Kırmızı ve beyaz kil. Για να κάνουν κάποιο αγγείο χρησιμοποιούν δύο ειδών χώμα, άσπρο και κόκκινο. Beyaz topraktan yaptığında seramik. Seramik. Λοιπόν, ονομάζουν κεραμικά αυτό που κάνουν από το κόκκινο και σεραμικά, δηλαδή σεραμίκα αυτό που κάνουν από το λευκό χώμα. Αυτή είναι η διαφορά. Κεραμίκ λένε αυτά από το κόκκινο, σεραμίκ αυτό το άσπρο. Για να τα ξεχωρίζουν. Toprak konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Topraklar eski Kızılırmak Vadisi'nden kırmızı olanı, beyaz olanı da Avanos'un batı yakasındaki dağların eteklerinde. Λέει ότι δεν υπάρχει πρόβλημα όσον αφορά το χώμα. Το κόκκινο χώμα το παίρνουν από την κοιλάδα του Άρη ποταμού, ενώ το άσπρο χώμα από τους πρόποδες του βουνού. Evet. Ustamız 26 yaşında genç bir usta. Ο μάστορας είναι 26 χρονών, είναι νέος. Evet, 13 senedir bu işi yapıyor. Εδώ και 13 χρόνια κάνει αυτή τη δουλειά. Καμία ηλικία yok. Şimdi iki parçadan oluşan bir çömlek. Evlerimizde çok sık kullanıyoruz. O zaman τώρα. Mutfakta. Κάνει κάποιο αγγείο από αυτά που χρησιμοποιούνται Ησυχία. χρησιμοποιείται ως ζαχαριέρα αυτό το αγγείο. Ο κεραμοποιός είναι παντρεμένος. Ελεύθερο. Bekar. Μπεκιάρης. Έχω χαρίσει εμείς το Το πούλμα, ναι. Tabii, olur. İstiyor musun? Eskiden, yani eskiler derken 25-30 yıl öncesine kadar kapaklı formları oturtmayanlara, ustalara kız vermezlermiş. Yani bu şekilde kapaklı, tam oturmadığı zaman. Πριν από 25-30 χρόνια είχαν την εξής παράδοση, λέει, στους αγκιοπλάστες που δεν φτιάχνουν με καπάκι τα αργία, δεν τους δίνανε γυναίκα. Bakalım ne düşünüyorlar? Kapak olur mu olmaz mı? Γι' αυτό αυτός έκανε πρώτα το καπάκι. Bu form yaklaşık 1 saat güneşte kuruyor. Σε μια ώρα στεγνώνει. Μία ώρα πρέπει να ξεραθεί, να στεγνώσει στον ήλιο. Sonra içeri alıp raflara koyuyoruz. Το παίρνουμε λέει μετά μέσα, το βάζουμε στα ράφια. 15 gün iyice kuruyor. 15 μέρες περίπου περιμένουμε να ξεραθεί, να στεγνώσει καλά. Sonra fırına koyuyoruz. Μετά το βάζουμε στο φούρνο. 930 derecede fırınlıyoruz. 930 derece. Evet. Από 930. Yok yok. 930. Α, 930. Στους 900. Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhaba, kalitesiniz. Δες εδώ τα πλακάκια που σημαίνει το τετραγωνικό. Το τετραγωνικό πώς το σημαίνει. Ελάτε από εδώ παρακαλώ, ελάτε από εδώ. Ζωγραφίζει πλατάκι. Πάρτε και μια δική σου πλευρά, να φέρει τη μαντήλα. Το μαντήλα θα Μας δείχνει αυτό που μας είπε που το ονομάζεται σεραμίκ, δηλαδή αυτό που είναι από το λευκό έδαφος. Βέβαια που είναι συνήθως μπροστά από την Νικομίδια, που ξέρετε εκεί κοντά στην Κρούση, το λεγόμενο Λισνίκ. Από εκείνη την περιοχή
Νίκαια, συγγνώμη, η Ισμίκνη Νίκαια, η Νίκαια της Βυκτινίας, από εκεί κοντά από την περιοχή της Προύσας, δηλαδή είχαν ξεκινήσει να κάνουν τα σεραμίκια, του είδους τα κεραμικά που άσχο κόμμα. Εδώ τώρα βλέπουμε το τεχνικό 80, αυτό το μεγαλύτερο που υπάρχει. Αφού στεγνώσει έτσι το παίρνουν μέσα και βγει από τα πρώτα που έχουν βγει από το φούρνο. Πρώτα κάνουν το σχέδιο στην αρχή, αφού βγει από το φούρνο. Συνήθως χρησιμοποιούν από την εποχή την Οθωμανική και από την εποχή του Σελτσούκο κάποια μοτίβα. Και συνέχεια τα γεμίζουν αυτά τα σχέδια που βλέπετε. Πάνω βάζουν κάποιο προστατευτικό κάλυμα πάνω από το χρώμα και το κάνουν κατά αυτόν τον τρόπο. Σε ζελατίνα. Επειδή δεν φτάνει μία φορά να μπει στο φούρνο, αφού τελειώσει και αυτή η μορφή, μετά το ξαναβάζουν στο φούρνο. 16 saat süreyle 9-10 derecede bir kez daha pişirdiğimizde bu evet, sır eriyerek camsı bir özellik kazanır. Λέει, παίρνει αυτή τη μορφή σαν γυαλί, αφού ξαναμπεί για δεύτερη φορά στο φούρνο, παραμένει 9 με 10 ώρες, συγγνώμη, 16 ώρες, στους 9 έως 10 βαθμούς περίπου το ξαναψύνουν. 16 ώρες. Τα πρώτα που χρησιμοποιήθηκαν ήταν το ορχετέο τα μοτίβα. Yani eski sizin motiflere de benzerler. Μοιάζουν με τα δικά μας τα παλιά τα μοτίβα, τα ελληνικά. Υπάρχει ένας διαπολιτισμικός σύνδεσμος, δηλαδή μοιάζουν. Συνήθως είναι αυτά των ζώων τα μοτίβα που βλέπετε και κάποια άλλα που είναι. Γίνονται με μολύβιο. Ελάτε λίγο. Λοιπόν, πλησιάστε όλοι για να ακούσετε. Εδώ βρισκόμαστε στον χώρο που εκθέτουν κάποια από τα αντικείμενα που κατασκευάστηκαν σε αυτήν εδώ την βιοτεχνία. Συγκεκριμένα εδώ αριστερά βλέπουμε δύο δωμάτια που έχουν τα πιο ποιοτικά και τα πιο ωραία σχέδια, αλλά υπάρχουν και διάφορες ποιότητες, μπορείτε να κάνετε το γύρω-γύρω. Όπως θα σηκώσετε το κάθε αντικείμενο που κάτω έχει κάποια τιμή. Αυτή η τιμή είναι είναι 50% έκπτωση επί της τιμής που βλέπετε πάνω στην ετικέτα. Εάν κάποιος επιθυμεί να πληρώσει και τη σχετική κάρτα, γίνεται δεκτή. Θα κάνετε πολύ καλό να παλάσει για να μην έχετε πρόβλημα να ξεπάσει την κάρτα μεταξύ. Είμαστε στο Άβανος και βλέπουμε τους παλιούς οικισμούς απέναντι. Ναι, ναι, είναι οι τρογλωδικές κατοικίες εκεί σκαμμένα. Με πάνω από 900 χιλιόμετρα διαδρομή. Ο ποταμός πηγάζει από την περιοχή της Σεβάστιας, από το κέντρο του οροπεδίου. Περνάει από εδώ, κοιτάξτε, αυτός είναι ο Άλης ποταμός. Τρέχει αριστερά και προς τα κάτω, πάει προς την Άγκυρα. Εκεί στην Άγκυρα στρίβει για να πάει στον Εύξηνο Πόντο. Οι εκβολές του ποταμού βρίσκονται στην περιοχή Πάφρα της Σαμψούντας. Να γυρίσουμε πάλι από εδώ. Από εδώ θα ξαναγυρίσουμε, ναι. Ορίστε. Να περάσει λίγο ο Κυριάκος. Ναι, βέβαια. Πότε θα γυρίσουμε? Τώρα, σε λίγο. Πέρασε εκεί. Ορίστε. Μην ανοίξει ο Χρήστος την πόρτα στο παράθυρο, από εδώ γιατί... Ο Άλης ποταμός, στην περιοχή Άβανος της Καπαδοκίας. Λίγο θα το κάνεις και πιο Κοιτάξτε και εδώ μαγαζιά είναι μέσα στο βουνό, όπως αυτό που επισκεφτήκαμε, και εδώ Ευρανός ρεστοράντ μέσα, παλιά σπίτια εδώ δεξιά μας, κοιτάξτε. Είμαστε στη γέφυρα, στον Άλη ποταμό, μέσα στο χωριό Άβανος. Άλλη. Evet, neyi göstereyim? Ha, yok burada. Ha, tamam, tamam.
900 χιλιόμετρα είναι, ναι, με μεγάλες ποσότητες νερού. Είναι και ο μεγαλύτερος ποταμός της Τουρκίας που πηγάζει από εδώ και πάλι οι εκβολές του είναι στην Τουρκία. Βέβαια υπάρχουν και δύο μεγάλα ποτάμια όπως ο Τίγρης και ο Εφράτης. Αυτοί πηγάζουν εδώ από την Τουρκία, αλλά αυτοί πηγαίνουν μέχρι και τον Περσικό κόλπο. Ο μεγαλύτερος ποταμός είναι για όλη την ευρύτερη περιοχή. Είναι ερυθρός ποταμός. Ευθεία συνέχεια. Και όπως βλέπετε όλη η περιοχή έχει αυτά τα αγγεία, τα κεραμικά, είναι γεμάτη η περιοχή, είναι εργαστήρια σε όλη την Τουρκία, πηγαίνουν από εδώ. Η περιοχή δεν μπορεί να φτιάχνει, ας πούμε, δεν του δίνουν και νύφη. Το καπάκι. Αν δεν μπορεί να κάνει το καπάκι. Πώς το κάνει, και η κοπέλα αν δεν ξέρει να φτιάχνει χαλί, έτσι χειροφύγει το χαλί. Δεν έχει άντρα. Και αυτή δεν έχει άντρα. Αυτή είναι πιο πολύ από όλους και παίρνονται μεταξύ τους. Ναι, είναι ο ερυθρός ποταμός, ο άλλος ποταμός. Είμαι στο Προκόπιο, από δυτική πλευρά. Τώρα έτσι ήρθαμε από την καλύτερη τοποθεσία στο Προκόπιο. Μπροστά μας και δεξιά, εκεί που είναι ο λόφος, θα δείτε είναι όλο σκαμμένο, είναι όλο τρύπες. Είναι το ελληνικό Προκόπιο γύρω-γύρω από τον λόφο. Είναι τα παλιά σπίτια που είναι μέσα στο βράχο με τις προσώψεις. Εκεί βρίσκεται και το αρχοντικό του Τούρκου Αγά, ο οποίος είχε αγοράσει τον Όσιο Ιάννη τον Ρώσο. Ο Όσιος Ιάννης ο Ρώσος γεννήθηκε το 1690 στην Ουκρανία και σε ηλικία 20 ετών ως στρατιώτης του Ρωσικού στρατού το 1710 θα πέσει εχμάλωτος στον Οθωμανικό στρατό και στη συνέχεια θα το πουλήσουν σε έναν πλούσιο αγά εδώ στο Προκόπιο, ο οποίος το πήρε, το είχε στο αρχοντικό του εκεί επάνω ψηλά και στη συνέχεια του ζήτησε να αλλαξοπιστήσει, πράγμα το οποίο δεν δέχτηκε καμιά φορά ο Όσιος Ιάννης και ύστερα από χρονικό διάστημα θα υπέστη μαρτύρια, βασανιστήρια και θα παραδώσει την ψυχή του, θα μαρτυρήσει στον στάβλο, έτσι. Ο αγάς τον είχε αναγκάσει να ζήσει μέσα στο στάβλο μαζί με τα άλογα του αγά και εκεί θα δούμε υπάρχει ένα κρεβάτι, έτσι, όπου εκεί παρέδωσε την ψυχή του. Είναι ένα σημείο το οποίο επισκέφτηκε επανελειμμένες φορές και ο Οικουμενικός Πατριάρχης. Έκανε λειτουργία εκεί μέσα στον βράχο, Τρισάγιο, και επισκέφτηκε την περιοχή. Μετά την Συνασσό, τώρα αρχικά θα κατέβουμε στην κεντρική πλατεία, θα έχουμε ελεύθερο χρόνο για φαγητό εκεί να δείτε και είναι αγορά, είναι τα μαγαζιά. Και μετά θα πάμε στη Συνασσό. Στην επιστροφή μας από τη Συνασσό και πηγαίνοντας για το ξενοδοχείο μας θα σταματήσουμε στο πιο κοντινό σημείο για να πάμε να δούμε το σημείο όπου μαρτύρησε ο Όσιος Ιάννης. Εδώ μπροστά μας, κοιτάξτε τα υψώματα, είναι τα παλιά σπίτια, μέσα στο βράχο είναι το παλιό Προκόπιο. Αυτά θα τα δούμε βέβαια, θα ανεβούμε εκεί. Μια πανοραμική θέα, όπως περνάμε τώρα θα τα δείτε και δεξιά. Προκόπιον, σήμερα έχει 30.000 κατοίκους το Προκόπιον, είναι και το κέντρο εδώ της ευρύτερης περιοχής, όλοι οι δρόμοι αναγκαστικά περνάνε από εδώ από το Προκόπιον. Βρισκόμαστε μέσα στο Προκόπιον. Πώς το ξέρεις που μας, είδες πώς θα ξέρουν λίγο. Αλλά εδώ δεν χωράς. Κυριακό, είσαι λοιπόν, σταμάτα ρε, σταμάτα λίγο. Άντε, θα τα βάλουμε μαζί σου σε λίγο. Στο κουρίο θα κατέβω, Όλο φωτογραφίες τραβάς και κάμερες. Τι να κάνεις. Εδώ στην κεντρική πλατεία βρίσκονται και τα περισσότερα από τα εστιατόρια. Όσοι θέλετε για φαγητό, είναι η κεντρική πλατεία του Προκοπίου. Εδώ είναι τα μαγαζιά, κοιτάξτε, κατεβαίνουν, έχει και εδώ εστιατόρια. Τώρα. Περπατήσουμε, να φάμε, να κάνουμε, να πιούμε έναν καφέ. Στις 3 η ώρα πάλι θα είμαστε εδώ στο λεωφορείο. Καλή όρεξη σε όλους μας. Είμαστε στο κέντρο του Προκοπίου και βλέπουμε τις τρογλωδυτικές κατοικίες τότε, τις παλιές. Αυτά είναι από τους δικούς μας.
Χριστό! Τελευταία 10-15 χρόνια, όπου για κάθε χρόνο έτσι ο Πατριάρχης έρχεται, κάνει λειτουργία και πάρα πολλοί προσκυνητές από την Ελλάδα έρχονται εδώ στην Σύνασο, στην Εκκλησία Κωνσταντίνου και Ελένης. Πάλι ελληνικά σπίτια έχουν ανοίξει, λειτουργούν ως ξενοδοχεία. Σε κάποια από τα σπίτια γυρίστηκαν διάφορα σύριαλ εδώ της Τουρκίας. Ένα από αυτά είναι το Ασμαλ Κονάκ, έτσι. Ασμαλ Κονάκ, το οποίο είχε ως θέμα εδώ τις χίλιες και... Έτσι αρχικά υπάρχουν τα καινούρια σπίτια, τα οποία και αυτά είναι διόρρεφα με χαρακτηριστική πέτρα της περιοχής. Και εδώ υπάρχουν κόνοι, έτσι, νεράιδες, καπνοδόχοι, αυτή η εικόνα που είχαμε δει. Υπάρχει και εδώ και μέσα στο χωριό, μέσα στους βράχους, μέσα στο έδαφος, είναι λαξαμένα τα σπίτια, τα ξενοδοχεία, κάποια εστιατόρια. Εδώ είμαστε στη Σύνασο, σχεδόν μπαίνουμε στο χωριό. Μουσταφά Πασά σήμερα. Το 1890 οι κάτοικοι του χωριού ήταν 4.000 Έλληνες στη Σύνασο. Αργότερα βέβαια αυτός ο αριθμός αρχίζει να μειώνεται. Το όνομα Σύνασος το έλαβε επειδή εδώ συνάσσονταν, συγκεντρώνονταν, μαζεύονταν οι Έλληνες για να κρυφτώ στις τρόγλες, λέει το βιβλίο. Την ταυτίζει με μια αρχαία πόλη, την Ασσίνη. Ήταν η Αθήνα της Ανατολής, λέει, και μιλούσαν την πιο καθαρή ελληνική, έτσι. Τα ελληνικά τους ήταν και τα πιο καθαρά, ναι, εδώ δεξιά κάτω. Αυτή είναι μία από τις κεντρικές πλατείες μπροστά μας τώρα, σε όλο τον οικισμό. Θα δούμε πανέμορφα, διόρροφα κτίρια. Αυτή είναι η εκκλησία. Όχι, εδώ είναι παλιό Οθωμανικό αρχοντικό διοικητήριο της πόλης. Αυτά είναι παλιά ελληνικά σπίτια όλα μπροστά μας, κοιτάξτε με τις πανέμορφες προσώψεις. Η εκκλησία είναι εδώ δεξιά της πλατείας, στο χώρο που θα σταματήσουμε. Εδώ δεξιά θα το βάλουμε αυτό. Εδώ δεξιά μας, η εκκλησία Κωνσταντίνου και Ελένης. Θα σταματήσεις εδώ δεξιά. Εδώ έχει χώρο να το βάλεις. Εντάξει. Πλησίασε εδώ τώρα δεξιά να κατεβούμε και μετά εκεί μπορείς να το βάλεις. Εδώ μπορείς να το βάλεις. Λοιπόν, η ώρα είναι 3:30. Βρισκόμαστε στη Σύνασο και μπροστά από την εκκλησία των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης, όπου κάθε χρόνο εδώ έρχεται και λειτουργεί ο Πατριάρχης. Ναι, 8 λίρες είναι, παιδιά. Εγώ θα δω. Δεν έχει μέσα τίποτα. Δεν έχει μέσα τίποτα. Όλα με 1850 λέει. Ναι. Έχει ονόματα που κάνανε αυτό στην εκκλησία. Πολύ πράγμα. Περίμενε. Αυτό είναι, Άγιε Γεώργη, βοήθεια μας, Άγιε Γεώργη.
θα πέσει η λειτουργία, μήπως. Αγίου Κωνσταντίνου και Ελένης, δεν είναι εδώ. Ξέρω, ναι, εδώ και το Πατριάρχη. Άναψε το σου. Θα τα ανάψουμε. Δεν θα το ανάψει. Άναψε, αφού Όχι, είπαμε ότι θα λειτουργεί. δεν πειράζει. Για αυτούς που μπαίνουν να ανάβουν. Από ένα. Κύριε Λέησο, Κύριε Λέησο. Πάση σχολή να μάθουμε, να μάθετε σωστά. Πάρε και εμένα λίγο. Κάτσε μισό. Αγίου Κωνσταντίνου και Ελένης Συνασσός, στο Συνασσό της Καπαδοκίας. Κάτσε να άκουσα λίγο καιρό. Έχει κεριά. Έχει κεριά. Έλα. Πάνε εκεί, πάνε εκεί. Πάνε εκεί, κάνε πως βγαίνεις από την πόρτα. Εδώ τι γράφει, παιδιά. Α, δεν είναι ελληνικά. Δεν είναι ελληνικά.
comfortable. Yes, I can open. But it's ticket 8 lira per person. Yes, have you got car? Or your motorbike? Okay, I have motorbike. Come here. I have here. My bike, motorbike is here. Are you right there? We go upstairs. Okay, I coming. You're back. Την εικόνα από την εκκλησία των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης που είναι στο κέντρο της πλατείας της Συνασσού. Βλέπουμε αμέσως στη γειτονιά. Buyur abi. Yok. Στη νότια πλευρά της εκκλησίας και τη γειτονιά. Και βλέπουμε απέναντι αρχοντικά της εποχής όπου έμεναν οι Έλληνες. Βλέπουμε την εκκλησία. Συνασσός Καπαδοκίας, 2015 Μαΐου. Bir tane şey çıkmasın? Çıktı bile bir kere.
Άγιος Κωνσταντίνος και Ελένη Συνασσός. Πάρε μας καλάκι, Παλώμα! Το Χριστόδουλο πάρε. Άντε κυρία Κοφίδο. Δώστε το και εσείς το μανιάστε το. Amanın gel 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 aslan Mustafa aman. Haydi gel gel harep başlı yarim vay vay. Επίσης. Δεν στην πούσα σε έναν. Şu deveciyi çağırsana. Hangisi o bilemedim ki. Akdeveci'nin çek develeri ki. Όχι, ξέρεις ωραία. Deveciyi develerini suratına man. Asmaları. Asmalar hangisi? Asmaları. Sen ne istiyorsan ne? Ό,τι ξέρει, ό,τι ξέρει. Ό,τι ξέρει. Ne biliyor? Sizin türküler bizim türkülerde yazılı değil. Belki deveşi vardır ama asmaların hiç... Buraların eski türküleri bilir. Tamam. Bizim babalarımız çağırır. Doğru. Buradan getiriyor. Ωραίο είναι και το πολύ ωραίο. Έλα. Εσύ και παλικάρι. Δεν χρειάζεται.
Babam var 3 benim, borcum var 550. Borcum var 550. Gitti de gavurun kızı gelmedi, kocaya da vardı besbelli. Kocaya da vardı besbelli. Alalım alalım şalvar alalım. Gedik başı kestane, gölgesi düştü üstüne. Gölgesi düştü üstüne. Rubas, abada kira da. Ora si vuole. Ora vendi cosa per me. Alalım alalım şalvar alalım, yürü kızım Allah'ına yalvaralım. Eski tür bir şey var, belki siz seversiniz, kadifeden kesesi. Ha söyle kadifeden. Tut değil. Kadifeden yattığım yok. Odana baktığım yok. Ne oldu? Kadifeden kesesi, ayfeden getir sesi. Oturmuş duvar oynar, akciğerimin köşesi. Όλα αυτά που βάζει και ο θείος του Βρήκατε και τον Aman yolla be yolla yolla, haydi yolla Üsküdar'a yolla yolla, yolla yar yolla. Yar bulamazsan eyvallah. Ελάτε, ελάτε. Γελ, γελ. Lad os bare ikke der går Kadifeler gibisin, kıvrak ince bellisin. Sorarım kız ben sana, bilmem sen nerelisin. Aman yolla be yolla yolla, haydi yolla Üsküdar'a yolla yolla, yar yolla. Είδε αυτό που πέταξε με τον Νίκο, με το Αλεξίπτο, το λες εκεί είναι. Εσείς τις καταευχαριστηθήκατε εσύ. Για τους συνασίτες.
Biter biter de Kırşehir'in günleri biter efendim. Şahip dağımda bülbüller öter, gülüm aman aman aman, sebep aman aman aman, ben yandım aman. Temizleyemezsin merak etme. Karıştı gazellere, tabiatım vursun bakarım güzellere. Hepiniz yine de korepsiz. Beşliğim var bin duvarda, bir yan sevdim duvarda. Allah bilir, olmuştu Güzelleri çok surdan kendi etmez efendim. Telefon aksa ya. Şahitlerimde bülbüller ötmez, gülüm aman aman aman, sebep aman aman, ben yandım. beşliğim var bin duvarda, bir yan sevdim duvarda. Allah bilir, Σήκω λίγο να ζητάω. Μην τρέπεις. Πάρτε μια καρέκλα και λάθη. Πάρτε μια καρέκλα από δίπλα. Θα σηκωθούν να δεις όλες. Πώς θα το κάνουν, θα χορέψουν. eski bir türkü. Εδώ εκεί είστε. Δεν ήμασταν παιδιά, είναι τους παππούδες και Όπως εγώ που ξεπεράμε τα μπουλγάρικα, τα ήξερα, πέθανε. Έλα Χριστός, έλα. Σάλα, Λιάβρο, σάλα. Κάτσε κάτω να τραβάω, όλο μπροστά μπαίνεις. Τι να κάνω, όπου βλέπει κάμερα μπροστά είναι. Αφού βλέπει τι γίνεται. Όχι, η κάμερα σε τραβάει. Ναι. Δεν το βρήκες. Μετά μίλα από το καρατζό. Και εσένα. Τα καπαδοκικά. Το ήξερα. Αντί να σε... Γεια στα χέρια. Όπως λέμε, για στα χέρια. Μια ώρα σε φωνάζω
Κατά εκεί εδώ χίλιο. Πολύ όμορφη. Πολύ όμορφη. Έλα, τα μαλλιά σου, έλα, ορίστε. Με το καπέλο θέλει, κυρία. Καφέ. Πάρε το κάνει καφέ για το μαγαζί. Τώρα είχε καφέ. Έλα. Μαζί. Μαζί Εγώ έρχομαι. Μαζί, σε παρακαλώ. Έλα μαζί. Ξέρεις. Δεν ξέρω. Έλα βρε εσύ. Δεν το μαθώ. Ευχαριστώ. Εδώ με και εδώ. Θα το τσικάνε λίγο. Ανάβω πάντα κομμάτια. Και εγώ εδώ είμαι. τράπεζα και μου κάνανε τέτοιο κόμμα και άκομα τους τράπεζα και πάθαμε σφιξίες και πεθάνανε από τις φωτές. Aşağıdan gel, aşağı. Όχι. Αυτό και είναι. Δεν ξέρω τι είναι τέλειο. Çakıcıdan duyacağım, çakıcıdan. Asıl. Τράβα του λίγο την ομπρέλα, ρε, δεν έχει φύγει. Εντάξει, εντάξει. Γεια σας, Βαγγελδάνη. Σύρες να χορέψεις. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ. Μ' αρέσει να έχω τέτοια.
Ό,τι βλέπεις τράβα, μην το κουνάς, μην το κουνάς. Ποιο να θέλεις, μην το κουνάς. Βλέπεις όλα τράβα. Bir de çakıcı duyalım. Çakıcı da damdan var. Πάτε σταματάει. Ciao, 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 ciao. Κάποιος να τραβήξει και... Ποιος να τραβήξει. Δεν το κερδάει, δεν θα σέχει. Δεν το κερδάει να τραβήξει. Σιγά, σιγά γάμο το. Άιντε. Τράβα λίγο, ό,τι βλέπεις εδώ θα τραβάς. Μην το κουνάς. Παίρνε μια αυτό, μια αυτό, μια αυτό. Konyalıdan başkasına yaptırmam yar yar. Konyalın yeri, yeri yavrum yeri. Aslan yavrum yeri, ingarlar seni, zırladığım yeri. Ο Γιορδάνης με τραβάει, βρε παιδιά. Βλέπει. Dağ başından sarı çiçek oy, dağ başından sarı çiçek oy. Buradan gidek Ürgüp'e göçek, buradan gidek Ürgüp'e göçek, Προκόπη και τα λοιπά είχε... Δεν μου λέει. Ξέρω, ξεκινάμε. Ξεκινάμε όλοι. Άιντα. Όλοι ένα καρσιλάμε όλοι. Όλοι εδώ Ξέρει να κουνιέται, ξέρει να κουνιέται. Τι κάτετε. Άντε ρε Γρηγόρη, για μας τα κάνουμε, δεν τα κάνουμε για το Κερκινές. Τι θα κάνουμε. Δεν είστε για τίποτα. Άντε Γρηγόρη. Άντε Νίκο, μήπως κάτσε και χορεύουμε τώρα. Θα μας πάρει τώρα το χώρο, άσε το χώρο. Τώρα άσε να μας πάρει. Δεν παραξηγούμε, μαθήματα τώρα εδώ. Γεια σου Γιορδάνη. Σαλά, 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 έλα. Έλα ρε Γιορδάνη.
από τη Συνασσό φεύγουμε και πάλι να μπορέσουμε να ξανάρθουμε. Στα στενά δρομάκια της Συνασσού και πηγαίνουμε για την εκκλησία του Αγίου Βασιλείου. Βλέπετε παλιά αρχοντικά σπίτια, ελληνικά. Ευθεία συνέχεια. Να κάνετε και έχασα το στίγμα τώρα, άντε τώρα. Τι λέει, τρεις νεκροί. Ναι, τι πει. Και μιλάνε για άλλους 4. Πού, Κυριάκο? Από Μολότοφ και τέτοια. Παρφή μπακ λέει από φωτιά, ξέρω πια. Ο Μολότοφ. Γιατί τι έγινε, κάνετε δηλώσεις? Απεργία. Το πάμε. Πάλι απεργία. Όχι, δεν είναι το πάμε. Είμαι υπέρ το πάμε οι άλλοι. Όχι ρε, 150.000 κόσμο. Κόσμο, εντάξει, ποιοι τι κατέβηκαν. Σιγά μην έχεις κόσμο το πάμε. Μόνο 150. Καλά, σοβαρά μιλάς, 8% η όλη η Αθήνα είναι. Τι θα κάνει ο κόσμος, από τη μία... Εσύ τι νομίζεις, θα καθίσει ο κόσμος στα μονάδα χέρια. Θα σε βγάλω, θα σε βγάλω. Απ' τη μία κόβουν όλα τα μέτρα Ευθεία και εκεί άλλοι μέσα πάνω. δίνουν 1,5 εκατομμύριο ευρώ για να πάρει ο κάθε βουλευτής υπολογιστή και δεν θα κάτσει ο τέτοιος. Δεξιά θα φύγουμε εκεί. Εκείνο με είπαν οι Ρώσοι το δένουν έτσι. Τι έκανες καλή, τι χάεις πάλι. Βρισκόμαστε στη Συνασσό. Βλέπουμε την κοιλάδα της Συνασσού. Ανέλα παιδά, θα γυρίσουμε. Δεν από εδώ, από τον ίδιο δρόμο. Και όμως δεν θα μπορέσουμε να στρίψουμε. Θα κάνω πίσω εγώ. Ναι, θα κάνεις πεντώνη, θα έρθουμε εκεί. Λοιπόν, εδώ όσοι θέλουν να επισκεφτούμε την εκκλησία του Αγίου Βασιλείου. Περίμενε με. Βρισκόμαστε στην άκρη της Συνασσού και πηγαίνουμε στη λαξευτή εκκλησία του Αγίου Βασιλείου. Αυτή είναι η είσοδος της εκκλησίας του Αγίου Βασιλείου. Πληρώνεις είσοδο για να μπεις. Как у вас дела? Нормально все? Αυτή δεν είναι κάτω, Att köpa kommissioner på julen. Lars den är dramakulen i stan. Jag stod och julen kommissioner. Κατεβαίνουμε στο σκαλιστό βράχο μέσα στην εκκλησία του Αγίου Βασιλείου, στη Συνασσό. Θυμάστε? Ναι, ναι. Είναι ο ιερός εδώ, έχω έναν παπά. Έλα λίγο να κάνεις μια λήψη. Λένε το Χριστός Ανέστη στα ρώσικα και στα ελληνικά. Κάνουμε λειτουργία.
έρχεται ένα γκρουπ από τη Ρωσία. Πρώτα τα μάτια βγάλουν. Όλες τις εικόνες. Όλες τις εικόνες. Ο Άγιος Κλίμεντος. Ο Άγιος Νικόλαος. Ο Όσιος Ιωάννης ο Ρώσος. Ο Απόστολος Λουκάς, ο Άγιος Δημήτριος, οι Άγιοι Αρχάγγελοι, η Παναγία. Ναι. Благословенна ты, жена, и благословен плод чрева твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Το ξαναπατάς για... Χριστός Ανέστη εκ νεκρών, θανάτων, κτήσας και της επιστήμασης ζωή χαρισάμενος. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Θάνατος ελέησον ημάς, Άγιος Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Θάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νύχια ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε Λάσης αμαρτίας ημών, δέσποτας εχώρης ανομίας ημών. Άγιε επίστηψη Κυρία, τα ασθενεία ημών είναι και το όνοματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νύχια ή και στους αιώνας των αιώνων. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου. Θέτω η βασιλεία σου γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανών και της γης. Τον άρτον ημών των επιούσεων δώσιμο σήμερα, νοικιάς ημίν τα ωφελήματα ημών, ως και εμείς αφήνουμε τους οφειλέτες ημών, και εμείς ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά εις ημάς εις κακοπονηρών. Χριστός Ανέστη εις νεκρών, θανάτου θάνατον πατήσας και της ελευθερίας της ζωής χαρισάμενος. Πες το σίγουρα. Αναστάσου Ιησούς από τον τάφο, καθώς το είπε, έδωκε νεκρήν την αιώνια ζωή και το μέγα έλεος. Ελάτε να διαβάσει κιόλας. Λοιπόν, εις πάσαν τη γην εξήλθεν ο φθόγκος σου, οδεξαμένη των λόγων σου, διού Θεοπρεπής εδογμάτισας, την φύση των όντως ετράνωσας, τα των ανθρώπων ήθη κατεκόσμησας, βασίλειον ιεράτευμα, Πάτερ Όσιε, πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνε τας ψυχάς ημών. Χριστός Ανέστη εις νεκρών θανάτου θάνατο πατήσας και της ελευθερίας της ζωής χαρισάμενος. Βοηθιά μας και με τον χρόνο της. Λοιπόν, μετά αυτή τη μικρή δέηση αφήνουμε την εκκλησία του Αγίου Βασιλείου με το παρακλήσι των Αγίων Αρχαγγέλων και να είμαστε γύρω να ξαναεπιστρέψουμε.
σε κύρτηρη μου. Έξω από την εκκλησάκι αυτού του Αγίου Βασιλείου την περιοχή. Και αποχωρούμε μετά την εκκλησία του Αγίου Βασιλείου από τη Συνασσό. Μια πανοραμική άποψη από τη Συνασσό της Καπαδοκίας. Καλό να ανοίξω την πόρτα. Άνοιξε το χαϊδέψω λιγάκι. Πώς? Όχι, δεν τα ακούω. Κάτσε λίγο γιατί το κινητό μου κάπου τα λένε. Δεν ακούγες. Στην εκκλησία έπεσε ένα κινητό, ρε. Το πήρατε? Κοίτα τι ωραία σπίτια, πρόεδρε. Ναι, ναι, ναι. Η Συνασσός είναι άλλο πράγμα. Κοίτα εδώ ένα αρχοντικό εδώ αυτό το σπίτι. Ελληνικά όλα, ναι. 4.000 Έλληνες είχε. Ναι! Ποιο? Δεν έπρεπε και το όνομα, πού να το πάρω? Από το πάνω με το ζόρι τραβάω. Δεξιά. Αν σε παίρνει, γύρισε. Αν όχι στον κόμβο εκεί. Άνε τώρα. Δεν ήταν έρκης, είναι πλάκα μας είναι. Είμαστε στην επάνω πλατεία της Συνασσού. Νομίζω ότι είσαι οδηγός. Και σιγά σιγά αποχωρούμε. Σιγά σιγά αρχίζει. Δεν τη βγάλεις με κτηνός μέρα τη μέρα. Άσε μας το φόνο. Δεν βλέπω το τελεφόνι. Προλάβει να πάρεις το πιο κουτσικούς, δεν έχει το εικονική κοιτάκια πολλά. Όχι, στην ουσία σαν να έχεις τελειώσει. Έτσι είναι τα κόλλα. Και αποχωρούμε από τη Συνασσό. Λοιπόν, εγώ πρέπει να πάρω το φρύτο αφεντούλη καταρχήν. Το φρύτο αφεντούλη που θα παίρνω. Και αποχωρούμε από τη Συνασσό. Το σημερινό Μουσταφά Πασά. Βέβαια πάντα την ξέρουμε Συνασσό. Συνασσός. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε και πάλι στο Προκόπη και κατευθυνόμαστε ώστε να δούμε τον τόπο όπου μαρτύρησε ο Άγιος Ιωάννης ο Ρώσος. Όσο στο γύρω, τόσο παιδιά. Παναγία. Θέλετε να μου πω στην θέλω. 6 παιδιά έχει αυτή που λέγεται. Ένας πεθαίνει 10 γενιών. Κυριάκο άνδρας πώς λέγεται? Γοτζά. Γοτζά είναι για ποιο, ναι. Νέης. Νέης για ποιο. Σας παίζει, σας παίζει. Γεια σας, τόσο. Βλέπουμε από ψηλά το καινούργιο Προκόπη. Πανοραμικά έτσι, ωραία. Και ο κύριος Νικόλαος Τσιλόγλου παρελάβνει με τα μικρά τουρκάκια μπροστά. Χαίρετε κι αυτό. Είναι. Όχι, δεν γνωρίζουμε, δεν έχει ούτε αγιογραφίες, μόνο σκαλισμένο είναι. Μπροστά μας άλλη μια εκκλησία σκαλιστή στο βράχο, την οποία δεν γνωρίζουμε όμως ποιο Αγίου όνομα έχει. Και δεν έχει αγιογραφίες.
Μήπως τα βάφια. Ποια? Όχι, δεν είναι βαμμένα, το πέτρωμα είναι. Το πέτρωμα είναι. Οπ. Τελικά το πορκατούρι του δεν αφήσαμε. Έτσι. Και μπαίνουμε σε ένα λαξευτό ναό, ο οποίος ήταν ναός. Είναι σκαλιστή εκκλησία, είναι στο βράχο, χωρίς αγιογραφίες, χωρίς αγίους. Η οποία πιθανόν να μην πρόλαβε να τελειώσει γιατί έγινε η ανταλλαγή των πληθυσμών μετά τη μικρασιατική καταστροφή. Φαίνεται το ιερό, φαίνεται ο θόρος. Και μετά το λαξευτό ναό που βλέπουμε εδώ, ένα κομμάτι ακόμη από την πολιτεία του Προκοπίου, την Υπόσκαπτη. Ο Γρηγόρης πέρασε. Η κορυφή ποιο είναι? Εκείνο που είδαμε. Εκεί πάνω, η χιονισμένη κορυφή ποιο βουνό είναι? Ο Αργαίος είναι, όχι. Μόνο ο Κυριάκος που διαβάζει Καπαδοκία το ήξερε. Όχι, μόνο ο Κυριάκος που είναι στρατιωτικός και αφήνει σημάδια. Σε βασανιστήρια και τον τιμώρησε να ζει μέσα στον στάβλο, έτσι, στο υπόγειο τμήμα, μαζί με τα άλογα. Τώρα τι κατεβαίνουμε. Αυτό είναι το αρχοντικό. Εδώ ήταν το αρχοντικό του Πασά, όπου μαρτύρησε ο Άγιος Ιωάννης ο Ρώσος, αφού δεν αλλαξαπιστούσε και τον έκλεισε μέσα στο στάβλο του. Όπως κατευθυνόμαστε εκεί. Ταΐζανε τα ζώα εδώ, δένανε τα ζώα. Έτσι είπαμε το ιστορικό του Αγίου Ιωάννη του Ρώσου το 1690. Γεννιέται στην σημερινή Ουκρανία της Ρωσίας και το 1710 σε ηλικία 20 ετών ήταν στρατιώτης του Ρωσικού στρατού. Τότε κατά τους Ρωσοτουρκικούς πολέμους πέφτει όμηρος στον τουρκικό στρατό, εχμάλωτος, και στη συνέχεια το πουλάνε ως δούλο εδώ και το αγοράζει ένας πλούσιος άρχοντας εδώ της περιοχής που είδαμε το αρχοντικό. Στη συνέχεια βέβαια του ζήτησε ο άρχοντας να αλλαξοπιστήσει, το οποίο δεν δέχτηκε καμιά φορά ο Ιωάννης και έτσι το υπέβαλε στα βασανιστήρια, τον τιμώρησε να ζήσει εδώ στο στάβλο. Εδώ είναι ο στάβλος του αρχοντικού του Πασά και η θέση του ήταν εκεί. Το κρεβάτι, εκεί κοιμόταν. Μαζί με τα άλογα και ύστερα από χρόνια, μετά από 10-15 χρόνια, πλέον αυξήθηκαν οι πιέσεις, αυξήθηκαν τα βασανιστήρια και εδώ παρέδωσε τη ψυχή του, μαρτύρησε ο Όσιος Ιωάννης ο Ρώσος. Εδώ λειτουργήσε αρκετές φορές και ο Πατριάρχης, επισκέφθηκε αυτό το σημείο. Ναι. Δείτε εδώ, βγάλετε φωτογραφίες από κοντά. Ναι. Μην περνάτε εκεί, ελάτε. Κοιτάξτε, φαίνεται ότι εδώ ήταν τα ζώα, εδώ ντένανε τα ζώα, το αγά, κοιτάξτε, που φρόντιζε ο Όσιος και αυτά είναι τα παχνιά. Έτσι, για τα άλογα, για τα ζώα του Πασά. Hocam,
Küçük bir iddiayı söyleyebilir miyiz? Biz dua edebilir miyiz? Çünkü dernek kora bunlar, tamam. Ναι, μπορούμε εδώ να πούμε, Πρόεδρε, τι μπορούμε να πούμε. Επειδή δεν έχουμε το... Ένας, ρε παιδιά, ένας. Πριν μιλήσουμε. Λοιπόν, κάντε μια θέση απέναντι ακριβώς από το... Κύριε Νίκο, γράφει. Ναι, το κόκκινο. Γράφει νομίζω. Άμα είναι στο κόκκινο γράφει. Αν πατήσει θα πάει πράγματα σαν να Λοιπόν, ανοίξτε από εκεί. Να φαίνεται στο σημείο, να φαίνεται εκεί από το σημείο να το παίρνει και η κάμερα. Ανοίξτε λιγάκι έτσι, ωραία. Πρώτα πόδια μπροστά. Κάντε λίγο να κοιτάτε τώρα από εδώ. Μας παίρνει, κάντε λίγο τη Γιώργο πίσω. Δεν είναι να κοιτάτε πίσω. Όχι, δεν είναι, εγώ σε λέω. Η ρακίτσα, λίγο πίσω έτσι. Θα μας πάρει και ξεκινάμε. Χριστός ανέφερε την εκδρόμητα να τον θάνατος παραδείσας και την εκκλησία του Ιησού. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος Θάνατος, ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος Θάνατος, ελέησον ημάς. Όλοι μας, Άγιος Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος Θάνατος, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα την καιρή και έγινε στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία και Άγιος ελέησον ημάς, Κύριε Λάκας της αμαρτίας ημών, δέσποτα συγχώρεσαι μας ελέησον ημών. Άγιε Χριστέ και Κύριε της ευκαιρίας του μόνο ένας και του όνοματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα την καιρή και έγινε στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, εκθέτω η βασιλεία σου, και ειδήτω το θέλημά σου, όσο ουρανό και γης, λάρων ημών και πλούσιων, όσο φυσίων, και άφηση ημών τα οφειλήματα ημών, όσο και εμείς αφήνουμε στους οφειλέτες ημών, και εμείς ενέργεις ημάς της Θεού, αλλά εις ημάς Αμήν. Θα πούμε μια ευχή για τον Άγιο. Ξέρει κανένας για τον Άγιο Γιάννη το σηκώσει. Έχουν και τον Χριστός Ανέμος. Ας είναι. Λοιπόν, να πούμε μια ευχή για τον Άγιο, να μας έχει όλους καλά, να μας αξιώσει να ξαναεπισκεφθούμε τον τόπο του Μαρτίου, όπως και τον τόπο την Εύβοια που θυμάται, να μας κρατάει γερούς όλους και τις οικογένειες και όλο τον κόσμο και εμάς, και με το καλό την άλλη φορά να μπορέσουμε να πούμε και το απολυτικιό του, το οποίο θα μπορούσαμε να δυστυχώς αμένει. Λοιπόν, του Αγίου Ιωάννη. Να μας ευλογεί και να κλείσουμε με τον Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών, όνομα του θάνατου των πατήσεως και της ασυστήνας της ζωής και εξάρτησης. Και φεύγουμε από την φυλακή του Αγίου Ιωάννη Ρώσου, όπου μαρτύρησε. Εδώ μέσα μαρτύρησε ο Άγιος Ιωάννης ο Ρώσος. Στην ίδια περιοχή όπου μαρτύρησε ο Άγιος Ιωάννης ο Ρώσος, στη Συνασσό, στο Προκόπη, βλέπουμε ένα άλλο αρχοντικό και δίπλα βλέπουμε του Πασά μαζί όπου μαρτύρησε ο Άγιος με το Προκόπη. Αυτή να είναι. Αυτό. Και μέσα έχει αυλή και από κάτω ήταν η στάβλη. Τώρα όλα τα πήραμε μετά. Όλα τα πήραμε. Έχει σπίτι. Ναι. Πάρει για αυτή την πλευρά. Το τσάλι, ναι. Και κλείνουμε την εικόνα από το Προκόπη και αποχωρούμε. Το παλιό το Προκόπη και το νέο. Και κλείνουμε εκεί που μαρτύρησε ο Άγιος. Θα βάλουμε μέσα τον πρόεδρο. Έχουμε τον πρόεδρο.
Για πες, Ντανέρ. Δεξιά μας είναι μια λαξευτή εκκλησία μέσα στον βράχο. Είμαστε στην είσοδο του Προκοπίου. Το μισό έχει καταρρεύσει, έτσι είναι η οροφή που έχει πέσει και το μισό δεν φαίνεται. Είναι μόνο το βόρειο μισό της εκκλησίας. Βρισκόμαστε στην πόλη Άβανος, έξω από την πόλη, σε ένα κέντρο με παραδοσιακή μουσική, στο κέντρο Ουρανός. Και ξεκινάμε να πούμε για το πρόγραμμα. Τι γίνεται, πού πας? Βλέπετε πώς είναι μπαίνοντας στο σαλόνι. Το χολ του κέντρου και είναι σκαμμένο μέσα στο βουνό. Έχουν σχηματισμένο σε ψηφιδωτό τον ουρανό. Thank you.